Βρισκόμαστε στο όρος Καντήλη, στην κορυφή Στρογγίτσας, στα 1246 μέτρα. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα σας δείξω το πώς ανεβήκαμε εδώ, γιατί σας το έχω δείξει πολλές φορές. Αλλά θα σας δείξω τη διάσκηση που θα κάνουμε. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, από την κορυφή, τη Στρογγίτσα. Θα πάμε στη Δρακότρουλα και μετά στο Κούρβελο, την τρίτη και τη δεύτερη κορυφή αντίστοιχα. Και θα κατεβούμε μετά στη Δαφνούσα. Ελάτε μαζί και σε αυτό το ορειβατικό ταξίδι. Ξεκινάμε από τη Στρογγίτσα, την υψηλότερη κορυφή του Καντηλίου. Ο αέρας σαρώνει την κορυφογραμμή, αλλά η θέα γύρω μας κόβει την ανάσα. Δεξιά μας απλώνεται ο Βόρειος Ιβωικός, μπροστά μας μόνο κορυφές και πέτρινο τοπίο. Είχαμε βάλει σαν ομάδα έναν στόχο, να διασχίσουμε το βουνό, φτάνοντας μέχρι τις κορυφές Δρακότρουλα και Κούρβελο. Η πορεία που ακολουθούμε είναι αλπική, περπατάμε σχεδόν συνέχεια πάνω στην κόψη, απότομες πλαγιές, κάθετες φλώσεις, σημεία που το μονοπάτι σχεδόν χάνεται. Το έδαφος αλλάζει συνεχώς, άλλοτε χώμα και πέτρα, άλλοτε γλιστερά και κοφτερά βράχια. Ο άνεμος μας ανάγκαζε να σταματάμε συνέχεια. Δεν ακούγεται τίποτα άλλο παρά μόνο το σφύριγμά του. Κάθε κορυφή που περνάμε προσφέρει κάτι μοναδικό. Η Δρακότρουλα, αγέροχη και μυστηριώδης, μοιάζει σχεδόν σαν να επιπλέει πάνω από τα σύννεφα. Ο Κούρβελος, πιο ήρεμος, αλλά εξίσου εντυπωσιακός, μας υποδέχεται μια απίθανη θέα της Βόρειας Εύβοιας, θάλασσα, δάση και ορίζοντας δίχως τέλος. Σε όλη τη διαδρομή δεν συναντήσαμε ψυχή, μόνο πέτρα, ουρανό και εμείς. Αυτή η διάσκηση δεν είναι απλώς μια πεζοπορία, είναι εμπειρία, πρόκληση, σύνδεση με έναν άγριο και ξεχασμένο τόπο. Η
Η λάκα που θα συναντήσουμε τώρα ονομάζεται Αψίκανθος, ενώ υπάρχουν ακόμα τα σημάδια από μια παλιότερη προσπάθεια να φτιάξουν ένα πηγάδι. Έχουμε πέσει μέσα στη λάκα, βασικά την πάμε περιμετρικά για να πιάσουμε εδώ μια κορυφούλα. Κατά πάσα πιθανότητα είναι η Δρακότρουλα. Δεν υπάρχει επίσημα στο χάρτη από ό,τι έχω δει, αλλά οι ντόπιοι έτσι μου την έχουν πει. Και μάλιστα εδώ κατά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο είχε πέσει και ένα βομβαρδιστικό αεροπλάνο και ερχόντουσαν οι κάτοικοι από τα χωριά και έπαιρναν τα παλιοσίδερα, τα λάστιχα και έφτιαχναν παπούτσια. Έτσι ζούσαν παλιά. Ό,τι έβρισκαν είχαν. Το πεδίο θυμίζει πάρα πολύ έντονα το Ξηροβούνι, τη διάσκεψη που είχαμε κάνει. Έχει πάρα πολύ πέτρινο τερέν και δυσκολεύει αρκετά την πορεία. Λοιπόν, έχουμε ανεβεί σε μια κορυφή ανώνυμη. Εγώ θα τον ονομάσω Δρακότρουλα και αυτή. Ή Στράτα, όπως είπε και ο Γενάρας πάνω. Τη θέα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή δεν την έχουμε δει σε καμία κορυφή που έχουμε κάνει. Και ειδικά στο Καντήλι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τη δείτε. Τέρμα γκρεμός και στο βάθος θάλασσα με καταπληκτική παραλία. Δεν υπάρχει αυτή η κορυφή. Άξιζε δηλαδή ο κόπος που κάναμε αυτή την παράκαμψη, γιατί είναι αρκετή παράκαμψη, χάσαμε αρκετή υψομετρική. Εμείς τώρα θα συνεχίσουμε από εδώ. Θα πάμε σε αυτήν εδώ την κορυφή που είναι το Κούρβελο, 1226 μέτρα, 20 μέτρα διαφορά από τη Στρογγίτσα. Και πιο κάτω είναι η Ρουπακιά, είναι 1207 μέτρα. Συνεχίζουμε, το τερέν πανέμορφο. Αρκετά επίπονη διαδρομή, έχει βραχώδες τερέν, αλλά αξίζει κάθε βήμα και κάθε χιλιόμετρο.
Φτάσαμε και στην τελευταία κορυφή, στο Κούρβελο, στα 1207 μέτρα. Αρκετή μεγάλη απόσταση, έχουμε κάνει περίπου 9 χιλιόμετρα και 1200 μέτρα υψομετρική. Ακριβώς απέναντί μας είναι η Ρουπάκια στα 207 μέτρα. Και εδώ από κάτω ξεκινάει και ένας σωματόδρομος που περνάει από την Αγία Σωτήρα, που έχουμε δείξει πολύ παλιότερα. Πριν 2-3 χρόνια είχαμε πάει εκεί πέρα. Εμείς τώρα θα ξεκινήσουμε, θα φύγουμε ακριβώς αντίθετα. Θα πάρουμε τον Αφιένα ουσιαστικά αυτής της κορυφής. Θα μπούμε στο δάσος και θα βγούμε σε δασικό δρόμο για να καταλήξουμε ή στη Δαφνούσα ή στο Προκόπη, αναλόγως που είναι πιο κοντά. Θα το δούμε στην πορεία. Πάμε, συνεχίζουμε. Το κατέβασμα φαίνεται να είναι πιο εύκολο. Έχουμε μπει μέσα σε μια ρεματιά και κατεβαίνουμε σιγά σιγά, αλλά με λίγο πιο ήπιο τερέν. Έχει βέβαια τα βράχια του, αλλά έχει και αρκετό χώμα. Θέλει όμως προσπάθεια όπως κάθε τι άλλωστε. Περάσαμε από μια πολύ δύσκολη σάρα και επικίνδυνη. Φάγαμε κάνα 2-3 τούμπες και τώρα πήγαμε πάλι σε πιο πετρώδες έδαφος. Συνεχίζουμε περιμετρικά από τις κορυφές που κάναμε. Θα πιάσουμε έναν Αφιένα εδώ μπροστά μας και θα κατεβούμε παράλληλα με μια ρεματιά. Και όπως το είδα στο χάρτη, μάλλον προς το τέλος θα μας βάλει και μέσα για να βρούμε το δασικό δρόμο όπου θα γυρίσουμε προς τα πίσω μετά. Αρκετά επίπονη και επικίνδυνη κατάβαση, μας έχει βάλει μέσα σε μια ρεματιά. Δεν ξέρω αν θα το πρότεινα να το κάνετε από εδώ ή να γυρίσετε από το ίδιο σημείο. Θα το κάνουμε όμως, θα το επιχειρήσουμε και θα σας πω στο τέλος της εμπειρίας μας. Όμως μέχρι στιγμής είναι αρκετά δύσκολα, είναι σταθερό το έδαφος και θέλει προσπάθεια. Με τα πολλά βγήκαμε πάλι στο δασικό δρόμο για να πάμε προς τη Δαφνούσα. Η διαδρομή που κάναμε δεν μας βγήκε σε πολύ καλό. Ευτυχώς δεν χαθήκαμε, αλλά πέσαμε σε πολύ δύσβατο κομμάτι. Σκιστήκαμε, γρατζουνιστήκαμε, ματώσαμε, αλλά τα καταφέραμε. Συνεχίζουμε σιγά σιγά τώρα να πάρουμε ρυθμό, να βγούμε προς τα κάτω. Εκ του αποτελέσματος, αυτή η διαδρομή που κάναμε στο τέλος της δεν προτείνεται. Προτείνεται όμως η επιστροφή προς τα πίσω στη μεγάλη λάκα που συναντήσαμε ανάμεσα στις μεγάλες κορυφές και στο τελείωμα της λάκας ξεκινάει μια άλλη ρεματιά η οποία θα μας βγάλει ακριβώς μπροστά μας. Και αυτή δύσβατη και αυτή δύσκολη, αλλά τουλάχιστον όχι όσο αυτή που βγάλαμε εμείς τώρα. Μετά από 7,5 ώρες, 17 χιλιόμετρα και 1200 μέτρα υψομετρική διαφορά, φτάσαμε στη Δαφνούσα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, μια κοινοποίηση, ένα like, να έρχεστε μαζί μας στην παρέα μας, στα ταξίδια μας και στις ορειβασίες μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.